αγαπητοί τηλεθεατές, καλώς ήλθατε στην εκπομπή του Hellenic TV Τεχνόπολης. Σε συνεργασία με τις εκδόσεις Ακακία θα συνεχίσουμε και απόψε, όπως και κάθε Κυριακή στις 7:30 το βράδυ, το ταξίδι μας στον κόσμο της λογοτεχνίας, της ποίησης, του ηλεκτρονικού βιβλίου και όχι μόνο. Πριν ξεκινήσουμε, να δώσουμε στον αέρα το τηλέφωνο και το email των εκδόσεων Ακακία για να μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας, εάν είστε συγγραφείς ή ποιητές και θέλετε να εκδώσετε τα βιβλία σας σε ηλεκτρονική και σε έντυπη μορφή με το ελάχιστο κόστος των 300 λιρών. Μπορείτε να επισκεφτείτε το website των εκδόσεων Ακακία, του μοναδικού ελληνικού εκδοτικού οίκου της Μεγάλης Βρετανίας, www.akakia.net, όπως ακριβώς το βλέπετε και στους δέκτες σας, ή να καλέσετε στα τηλέφωνα 0203 2866 550 και 074 11 40 62. Αγαπητοί μας τηλεθεατές, σήμερα έχουμε τη χαρά να είναι μαζί μας η κυρία Εύη Ρούτιλα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είναι συγγραφέας του βιβλίου Μετρό Λονδίνου, 7 σταθμοί, 7 ιστορίες των εκδόσεων Ακακία. Κυρία Ρούτιλα, διαβάσαμε στο βιογραφικό σας ότι από τα παιδικά σας χρόνια είχατε δύο μεγάλα όνειρα. Το ένα ήταν να γίνετε δικηγόρος και το άλλο να μπορέσετε να γράψετε. Θέλετε να μας πείτε κάτι για αυτά σας τα όνειρα, τα καταφέρατε τελικά? Θεωρώ τον εαυτό μου πάρα πολύ τυχερή, γιατί κατάφερα και τα δύο σε σχετικά μικρή ηλικία. Κατάφερα να σπουδάσω νομική και να εργαστώ ως δικηγόρος στην Ελλάδα για πάρα πολλά χρόνια και κατάφερα επιτέλους και να γίνω συγγραφέας μετά από πάρα πολλά χρόνια, και στην αρχή η πρώτη μου επαφή με τη συγγραφή ήταν η μετάφραση. Είχα πάει σε ένα λογοτεχνικό φεστιβάλ στην Ουαλία, στο οποίο αγόρασα ένα βιβλίο αγγλικό. Το διάβασα, μου άρεσε πάρα πολύ και αποφάσισα να το μεταφράσω. Αρχικά σαν χόμπι δηλαδή ξεκίνησε, δεν το έκανα επαγγελματικά. Και μετά το είχα στο κομπιούτερ μου, ήταν έτοιμο και σκέφτηκα ότι είναι κρίμα να κάθεται στο κομπιούτερ μόνο και να μην το μπορέσω να το δώσω στον κόσμο. Έψαξα ανορθόδοξα, ξεκίνησα με πολύ ανορθόδοξο τρόπο, γιατί πήγα εγώ να ψάξω εκδοτικό οίκο στην Ελλάδα. Δυσκολεύτηκα πάρα πολύ. Είναι ένας πολύ δύσκολος χώρος άμα δεν ξέρεις πώς να κινηθείς. Κατάφερα να το εκδώσω. Ακολούθησε ένα δεύτερο βιβλίο της ιδίως συγγραφέας που μετέφρασα και εκδόθηκε και αυτό στην Ελλάδα από τις εκδόσεις Καλέντη. Και αυτή ήταν η πρώτη μου επαγγελματική επαφή με τη συγγραφή, η μετάφραση. Αυτές τις ιστορίες του Μετρό τις έχω γράψει πολύ καιρό. Δεν τολμούσα να τις δώσω στο κοινό και τελικά βρήκα το κουράγιο να το κάνω. Οπότε θεωρώ ότι είμαι πολύ τυχερή. Θεωρώ ότι είμαι πολύ τυχερή τελικά. Γιατί επιλέξατε να γράψετε μικρές ιστορίες? Θεωρώ ότι οι μικρές ιστορίες σου δίνουν μια μεγαλύτερη ελευθερία. Όταν γράφεις ένα μυθιστόρημα, ένα μεγάλο μυθιστόρημα, αναγκαστικά έχεις ένα κυρίως θέμα. Με τις μικρές ιστορίες μπορείς να ασχοληθείς με πάρα πολλά θέματα, να έχεις πάρα πολλούς χαρακτήρες, πιο πολλούς ήρωες, να ασχοληθείς. Ας πούμε, αυτό που ήθελα εγώ να κάνω ήταν να περιγράψω το μετρό του Λονδίνου. Για να μπορέσω να περιγράψω το μετρό του Λονδίνου έπρεπε να βάλω πολλούς σταθμούς. Για να βάλω πολλούς σταθμούς έπρεπε να βάλω πολλούς χαρακτήρες. Οι μικρές ιστορίες αυτή την ελευθερία μου δώσανε. Να γράψω πολλές μικρές ιστορίες με διαφορετικούς χαρακτήρες. Πολύ ωραία. Γιατί πιστεύετε ότι ένα θέμα τόσο λονδρέζικο όπως το μετρό του Λονδίνου θα ενδιέφερε το ελληνικό κοινό και ειδικά ανθρώπους που δεν έχουν ζήσει στο Λονδίνο και δεν έχουν άμεση εμπειρία του θέματος? Το μετρό του Λονδίνου μπορεί συμπτωματικά οι ιστορίες να παίζουν, να εκτελήσονται στο Λονδίνο και να έχουν σχέση με το μετρό. Θα μπορούσε όμως να ήταν σε οποιοδήποτε άλλο μετρό του κόσμου ή σε οποιοδήποτε άλλο μέρος του κόσμου. Δηλαδή το μετρό αποτελεί την αφορμή για να μπορέσουν να εξελιχθούν οι ιστορίες. Μάλιστα. Κατά πόσον οι ιστορίες αυτές είναι φανταστικές, περιέχουν ιστορικά στοιχεία ή πρόσωπα? Οι ιστορίες είναι όλες φανταστικές, αλλά εκτός από τα πρόσωπα είναι όλα φανταστικά, εκτός από μία ιστορία, στο Κάτι Σάρκ, στο οποίο υπάρχει πραγματικό πρόσωπο, είναι η Βασίλισσα Ελισάβετ της Αγγλίας, η πρώτη, και όλοι οι αυλοί της, όλα τα πρόσωπα που εμφανίζονται σε αυτή την ιστορία υπήρξαν το 1570 στην Αγγλία. Όλα τα άλλα πρόσωπα των ιστοριών είναι φανταστικά. Αλλά πολλές από τις ιστορίες βασίζονται σε ιστορικά γεγονότα. Ας πούμε, παραδείγματος χάρη, στην ιστορία Aldwych έχουμε την ιστορία του σταθμού του Aldwych που κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου χρησιμοποιήθηκε ως καταφύγιο. Πήγαιναν οι άνθρωποι και μέναν εκεί πέρα για να μπορέσουν να γλιτώσουν από τον βομβαρδισμό των Γερμανών.
και σχηματίστηκε μια ολόκληρη υπόγεια πόλη στο Aldwych. Στην ιστορία Bethnal Green έχουμε το ατύχημα που έγινε στην Bethnal Green, θεωρείται το μεγαλύτερο ατύχημα, το πιο πολύ νεκρό ατύχημα κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, που δεν είχε να κάνει με εχθρικές δυνάμεις. Χτύπησε ο συναγερμός, πιστεύαν ότι θα βομβαρδίσουν οι Γερμανοί, πράγμα που δεν έγινε και ποτέ. Ο κόσμος μέσα στο φόβο και στον τρόμο πήγε να κατέβει στο σταθμό της Bethnal Green για να βρει καταφύγιο από τις βόμβες. Η σκάλα ήταν πάρα πολύ στενή και κακοφτιαγμένη, έβρεχε, γλίστραγε, ήταν σκοτάδια. Κάποια κυρία σκόνταψε στα σκαλιά και έπεσε κάτω και ο ένας έπεσε πάνω στον άλλον, καταπλακώθηκε ο κόσμος, σκοτώθηκαν 173 άτομα, γυναικόπαιδα. Υπάρχει και ένα μνημείο στην Bethnal Green, έχουν φτιάξει τώρα για αυτό το γεγονός. Στην ιστορία Moorgate έχουμε πάλι ένα ατύχημα που θεωρείται πάρα πολύ μεγάλο και ποτέ δεν μάθανε και γιατί έγινε. Την ώρα που έμπαινε το τρένο στο σταθμό του Moorgate, αντί να σταματήσει την πλατφόρμα, πήρε φόρα και έπεσε πάνω στο σταθμό, πάνω στον τοίχο. Σκοτώθηκαν πάλι γύρω στα 70 άτομα. Θεωρείται και ποτέ δεν έμαθε ο κόσμος γιατί έγινε αυτό το ατύχημα. Ο οδηγός δεν είχε πιει αλκοόλ ή ναρκωτικά, το τρένο ήταν μια χαρά, δεν είχε κάποιο τεχνικό πρόβλημα. Ακόμα έχει μείνει μυστήριο τι έγινε με το Moorgate. Να μου δώσετε λοιπόν, αν μπορώ να διαβάσω ένα κομμάτι από αυτή την ιστορία. Βεβαίως, ναι. Έτσι να κεντρήσουμε και το ενδιαφέρον του κόσμου. Και τότε έγινε. Οι επιβάτες είδαν τον σταθμό του Moorgate να εμφανίζεται μπροστά τους. Οι περισσότεροι αφηρημένοι πλησίασαν τις πόρτες του τρένου για να κατέβουν. Άλλωστε, ο σταθμός Moorgate ήταν τερματικός. Αυτοί που θα συνέχιζαν τον δρόμο τους με το μετρό έπρεπε να αλλάξουν γραμμή. Το τρένο όμως δεν σταμάτησε. Το αντίθετο έγινε. Αντί να χαμηλώσει, αύξησε την ταχύτητά του. Ο κόσμος ζαλισμένος και χωρίς να ξέρει τι να υποθέσει, έβλεπε τον σταθμό του Moorgate να χάνεται πάλι από τα μάτια του. Η πλατφόρμα, αριθμός 9, απομακρυνόταν τώρα. Κάποιοι από τους επιβάτες δεν είχαν συνειδητοποιήσει ακόμα τι είχε γίνει. Ήταν βυθισμένοι στις ιστορίες των βιβλίων τους ή στα άρθρα των εφημερίδων τους. Κάποιοι άλλοι ήταν νησταγμένοι και χωμένοι στις σκέψεις τους. Και ο Πίτερ και η Λούση όμως είχαν συνειδητοποιήσει τι είχε συμβεί, χωρίς να μπορούν να το εξηγήσουν λογικά. Για ένα τελευταίο δευτερόλεπτο κοίταξαν ο ένας τον άλλον μέσα στα μάτια και των δύο τα βλέμματα φανέρωναν μόνο τρόμο. Και μετά δεν υπήρχε τίποτα παρά μόνο βίαιος, στριγκός ήχος των λαμαρίνων και του σίδερου που τσακίζεται πάνω στις πέτρες. Ο θόρυβος ήταν εκοφαντικός. Κάλυψε τις τριγκλιές και τα βογγητά του πόνου. Το τράταγμα ήταν δυνατό. Οι άνθρωποι έπεφταν κάτω και προσπαθούσαν να στηριχτούν σε οτιδήποτε έβρισκαν μπροστά τους. Κάποιοι καταπλάκωσαν με το βάρος τους κάποιους άλλους. Τσάντες, σακούλες, πράγματα έπεφταν κάτω και άδειαζαν το περιεχόμενό τους στα δάπεδα των βαγονιών. Και τελικά τα φώτα έσβησαν και μέσα στο σκοτάδι ο απόλυτος τρόμος κυριάρχησε. Όποιος θέλει να διαβάσει το υπόλοιπο της ιστορίας, θα το βρει. Να σας ρωτήσω, ποια είναι από όλες αυτές οι αγαπημένες ιστορίες? Έχετε κάποια αγαπημένη? Είναι λίγο δύσκολο να απαντήσω με τη λογική ότι όλα παιδιά μου είναι. Έχω μια ιδιαίτερη προτίμηση στο Κάτι Σάρκ. Επειδή ακριβώς, όπως ανέφερα πιο πριν, αναφέρει τη βασίλισσα Ελισάβετ της Αγγλίας, έχω μια ιδιαίτερη αδυναμία σε αυτήν την εποχή των Τιδόρ. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω, στην ιστορία Bank αναφέρεται ένα φάντασμα. Πώς αποφασίσατε να χρησιμοποιήσετε ένα φάντασμα και μάλιστα ένα φάντασμα που παίζει σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση όλης της ιστορίας? Οι Άγγλοι πιστεύουν ακράδαντα στην ύπαρξη φαντασμάτων. Και ειδικά στο μετρό υπάρχουν συγκεκριμένοι σταθμοί που πιστεύουν ότι υπάρχουν συγκεκριμένα φαντάσματα που έχουν στοιχειώσει συγκεκριμένους σταθμούς. Στην ιστορία αυτή του Bank υπάρχει το φάντασμα της Μαύρης Καλόγριας, η οποία είναι πραγματικό πρόσωπο. Ήταν μία κυρία της οποίας ο αδελφός της δούλευε στην τράπεζα του Λονδίνου και κατηγορήθηκε για απάτη, χωρίς ποτέ δεν ξέρω, αυτή πίστευε ακράδαντα στην αθωότητά του. Παρ' όλα αυτά τον εκτελέσανε. Αυτή από τη στενοχώρια της δεν μπορούσε να το ξεπεράσει και πήγαινε κάθε βράδυ έξω από την τράπεζα του Λονδίνου και περίμενε τον αδελφό της να σκολάσει. Δεν μπόρεσε να συνειδητοποιήσει, τρελάθηκε.
Κάποια στιγμή πέθανε και έκτοτε στο σταθμό Bank, επειδή ο σταθμός Bank έχει χτιστεί ακριβώς κάτω από την τράπεζα του Λονδίνου. Και πάρα πολλοί κόσμος, υπάρχουν μαρτυρίες ότι έχουν δει αυτό το φάντασμα της κυρίας αυτή, την οποία την ονομάζουν μαύρη καλόγορη επειδή φοράει μαύρα, φορούσε ένα μαύρο φόρεμα, ένα μαύρο που ήταν σαράσο. Στο σταθμό του Covent Garden υπάρχει άλλο φάντασμα ενός ηθοποιού. Το Covent Garden είναι στο κέντρο του Λονδίνου που είναι όλα τα θέατρα. Τα παλιά τα χρόνια ήταν ένας ηθοποιός, τον οποίο τον μαχαίρωσε ένα συνάδελφός του. Και έκτοτε λένε ότι έχει στοιχειώσει το σταθμό του Covent Garden. Και υπάρχουν μαρτυρίες ανθρώπων που λένε ότι. Βεβαίως. Ακόμα και πιστεύουν ότι υπάρχουν αυτά τα φαντάσματα. Μάλιστα. Εγώ δεν τα έχω δει. Αλλά γράφετε γι' αυτά. Γράφω γι' αυτά. Θα θέλετε να μας δώσετε μια ιδέα από τη συγκεκριμένη ιστορία? Βεβαίως. Να διαβάσουμε ένα κομμάτι από το Bank, από την ιστορία Bank. Είχε περάσει μια εβδομάδα από την πρώτη φορά που ο Τζέικ Φλέτσαμ είχε ακούσει τα γυναικεία βήματα κάτω στη στοά. Οι εργασίες προχωρούσαν γρήγορα. Ο επιστάτης είχε υποσχεθεί έξτρα αμοιβή σε όλους τους εργάτες αν κατάφερε να ανοίξουν 50 πόδια ακόμα στο τέλος του μήνα. Αυτή τη φορά ο Τζέικ μετέφερε με το καροτσάκι τα χώματα, όταν άκουσε τα βήματα. Κοκάλωσε στη θέση του. Του ήταν αδύνατο να κουνηθεί ή να κάνει οτιδήποτε άλλο. Ήταν σίγουρος, δεν υπήρχε καμία αμφιβολία. Ήταν ο ήχος από γυναικεία πόδια που φορούσαν τα κούνια πάνω σε ξύλινη επιφάνεια. Μόνο το ξύλο έκανε αυτό το χαρακτηριστικό τρίξιμο όταν κάποιος περπατά πάνω του. Και μόνο τα γυναικεία παπούτσια που διέθεταν τα κούνια είχαν αυτόν τον επαναλαμβανόμενο, σχεδόν εκνευριστικό ήχο. Και μετά, αμέσως μετά από το τοκ-τοκ των γυναικείων τα κουνιών, ο Τζέικ άκουσε το θρώισμα ενός φουστανιού ή μιας φούστας. Ήταν ο θόρυβος όπως όταν μια γυναίκα ανασηκώνει λίγο το μακρύ φουστάνι της για να κάνει ένα μεγαλύτερο βηματισμό ή για να ανέβει ή να κατέβει ένα σκαλοπάτι. Ο Τζέικ στεκόταν εκεί, λουσμένος στον ιδρώτα του. Ιδρώτας που δεν τον είχε προκαλέσει η σκληρή δουλειά, αλλά ο φόβος του. Περίμενε ανήμπορος να κάνει το οτιδήποτε, αλλά τίποτα δεν συνέβη. Ο Τζέικ Φλέτσαμ από εκείνη την ημέρα φοβόταν να δουλεύει ολομόναχος στη στοά και προσπαθούσε όσο ήταν μπορετό να σκάβει και να φτιαρίζει κοντά σε άλλους εργάτες. Φυσικά όμως αυτό δεν ήταν πάντα δυνατό. Υπήρχαν πολλές φορές που ο επιστάτης τον έστειλε να σκάψει ή να φτιαρίσει σε συγκεκριμένα μέρη που βρίσκονταν πολύ μακριά από τους υπόλοιπους εργάτες. Και ο Τζέικ δεν μπορούσε ούτε καν να διανοηθεί να εκμυστηρευτεί τους φόβους του στον επιστάτη ή και στους άλλους εργάτες. Ήταν σίγουρος πως θα τον κορόιδευαν, θα τον ειρωνευόντουσαν και θα τον περνούσαν για ελαφροίσκιωτο. Το τελευταίο πράγμα που ήθελε ο Τζέικ ήταν να διακινδυνεύσει να χάσει αυτή τη δουλειά που τόσο πολύ είχε ανάγκη. Μάλιστα. Επίσης, όποιος θέλει να μάθει για τον Τζέικ και την μαύρη καλόγρια. Πώς επιλέξατε τους συγκεκριμένους σταθμούς? Κάποιοι από αυτούς, όπως σας είπα και πιο πριν, τους επέλεξα λόγω της ιστορικής σημασίας τους, όπως το Bethnal Green, όπως το Bank, όπως το Moorgate ή το Aldwych. Κάποιοι άλλοι τους επέλεξα γιατί είχαν σημασία συναισθηματική για μένα. Ας πούμε στη Hammersmith είναι ένα μέρος του Λονδίνου, στο δυτικό Λονδίνο, που έχω μείνει πάρα πολύ συχνά, έμενα συνέχεια στη Hammersmith. Ήταν ένα πολύ αγαπημένο μου μέρος. Ή το Piccadilly, στην τελευταία ιστορία, που είναι στο κέντρο του Λονδίνου. Θέλησα να το βάλω επειδή είναι ακριβώς στο μεγάλο τουριστικό κέντρο του Λονδίνου και μου δόθηκε η ευκαιρία, γιατί είναι σατυρική αυτή η ιστορία το Piccadilly, μου δόθηκε η ευκαιρία να βάλω πολλούς διαφορετικούς χαρακτήρες, με διαφορετική κουλτούρα ο καθένας. Έχουμε μια ιστορία που έχουμε τουρίστες, έχουμε μετανάστες, οικονομικούς, έχουμε Λονδρέζους, που όλοι αυτοί όπως ακριβώς γίνεται. Ναι, όπως είναι ακριβώς, ναι. Γι' αυτό ακριβώς χρησιμοποίησα αυτό το σταθμό. Μάλιστα. Πέρα από αυτό το βιβλίο, ποια είναι τα μελλοντικά σας συγγραφικά σχέδια? Έχω στο μυαλό μου δύο. Το ένα είναι ένας οδηγός του Λονδίνου, τον έχω αρχίσει ήδη να τον γράφω. Δεν έχει καμία σχέση με τους συνηθισμένους οδηγούς που υπάρχουν. Τουριστικός. Δεν είναι ακριβώς τουριστικός. Θα απευθύνεται σε κάποιο συγκεκριμένο κοινό, δεν θα απευθύνεται στον τουρίστα που έρχεται για πρώτη φορά στο Λονδίνο και θέλει να δει τη Madame Tussauds και τον πύργο. Θα απευθύνεται στα άτομα που θα έρθουν ψάχνοντας, είτε που ξέρουν πολύ καλά το Λονδίνο και θέλουν κάτι διαφορετικό, είτε που τους ενδιαφέρει η ιστορία και θέλουν κάτι πιο εξειδικευμένο. Ανυπομονούμε. Και το δεύτερο σχέδιο είναι ένα μυθιστόρημα ιστορικό που θα συνδυάσει το Βυζάντιο με την Ελισαβετιανή Αγγλία. Μάλιστα. Θα δούμε πώς θα πάει. Ωραία. Θα είστε από τους πρώτους που θα το μάθετε.
Στο βιβλίο σας, το βιβλίο σας έχει κυκλοφορήσει σε έντυπα αλλά και σε ηλεκτρονική μορφή. Θέλετε να μας πείτε ποια είναι η άποψή σας για τα ηλεκτρονικά βιβλία? Αντιμετωπίζω τα ηλεκτρονικά βιβλία όπως παλιά είχαμε το βινίλιο, μετά είχαμε τις κασέτες, μετά είχαμε τα CD και τώρα έχουμε τα MP3. Αλλά η μουσική είναι πάντα μουσική. Είτε την ακούσεις από το βινίλιο, είτε την ακούσεις από τα MP3, άμα σε αρέσει το τραγούδι, θα σε αρέσει το τραγούδι. Έτσι πιστεύω ότι είναι και με το ηλεκτρονικό βιβλίο. Ότι είναι ένας μοντέρνος τρόπος, είναι μια καινοτομία, έχει δύο πάρα πολύ μεγάλα καλά. Το κόστος, ότι είναι πολύ πιο εύκολο για έναν αναγνώστη να αγοράσει ένα ηλεκτρονικό βιβλίο από θέμα οικονομικό, και το θέμα του χώρου. Μας έχει λύσει το πρόβλημα. Στο μετρό του Λονδίνου. Μας έχει λύσει. Ναι, μα δεν είναι τυχαίο. Τώρα στο μετρό είναι όλοι με ένα Kindle. Με ένα reader, δεν είναι πλέον όπως παλιά που είχαν το βιβλίο. Γιατί δεν χωράει και στην τσάντα. Ναι, είναι πιο βολικό. Είναι πιο βολικό, ναι. Τα έχεις όλα μέσα. Τα έχεις όλα μέσα, ναι. Ωραία. Τι θα θέλατε να πείτε σε κάποιον, κλείνοντας έτσι να σας κάνω την ερώτηση, που θέλει να γράψει και διστάζει? Εσείς προσωπικά είχατε αμφιβολίες στο να γράψετε για πρώτη φορά? Είχατε δισταγμούς? Πώς αποφασίσετε και να δώσετε το βιβλίο σας προς έκδοση? Τι θα έλεγα να το κάνει. Να συνεχίσει να γράψει και να το κάνει χωρίς να νιώσει φόβο, χωρίς να διστάσει, χωρίς να δώσει σημασία στην καλοπροαίρετη κριτική των φίλων, που μπορεί να είναι καλοπροαίρετοι οι φίλοι, αλλά μπορεί καμιά φορά η κριτική τους να σε πάει πίσω, να σε κάνει να διστάσεις. Να το κάνουν ακόμα και για έναν αναγνώστη που θα ενδιαφερθεί. Τις προάλλες είχα βγει με μια φίλη μου Αγγλίδα, η οποία είναι και Λονδρέζα, και είχε αγοράσει το βιβλίο μου και βγήκαμε, μου το έφερε να το υπογράψω και να το συζητήσουμε. Και χάρηκα πάρα πολύ, γιατί γυρίζει και μου λέει ότι ξέρεις κάτι, Εύη, έμαθα μέσα από το βιβλίο σου για τις λακκούβες αυτοκτονίας, που ήταν κάτι που δεν το ήξερα. Και είναι Λονδρέζα, παίρνει το μετρό κάθε μέρα, κινείται με το μετρό. Και παρόλα αυτά ήταν κάτι που δεν το είχε προσέξει. Τι είναι οι λακκούβες αυτοκτονίας? Οι λακκούβες αυτοκτονίας, το μετρό του Λονδίνου, εκτός από όλα τα άλλα, έχει ένα μεγάλο ρεκόρ. Είναι ο πιο δημοφιλής τόπος αυτοκτονιών στο Λονδίνο. Κάθε εβδομάδα αυτοκτονεί τουλάχιστον ένα άτομο στο μετρό του Λονδίνου. Και υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα, εκτός από τις αυτοκτονίες, ότι σταματάει όλη η ροή των συγκοινωνιών και προσπαθούν να βρουν μια λύση. Υπάρχει και ιδιαίτερη προτίμηση σε σταθμό γι' αυτό? Υπάρχουν κάποιες γραμμές που έχουν προτίμηση, η Piccadilly, η Northern, δεν ξέρω γιατί. Η Central είναι πιο, ναι, τις προτιμάνε, ναι. Και αποφασίσαν οι αρχές να κάνουν κάτι, μήπως να ελαττώσουν αυτό το φαινόμενο. Και τι έχουν κάνει, όπως είναι οι γραμμές, έχουν σκάψει από κάτω μια λακκούβα. Ένα μέρος που, οπότε τι γίνεται, κάποιος πάει να αυτοκτονήσει, την ώρα που περνάει το τρένο, μπαίνει το σώμα του στη λακκούβα και μπορεί να γλιτώσει. Να περάσει το τρένο από πάνω του, να μην τον σκοτώσει. Να τραυματιστεί έστω. Πόσο καιρό κάνατε έρευνα στο μετρό για τα ιστορικά? Χρόνια. Έχω αγοράσει όλα τα βιβλία που αναφερόντουσαν στο μετρό του Λονδίνου. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Ερχόμουν χρόνια εδώ. Είναι το πιο, έχει κι άλλο ένα ρεκόρ. Είναι το πιο αρχαίο ρεκόρ το μετρό του κόσμου. Ναι. Θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσουν απόψε κοντά μας. Και εγώ ευχαριστώ. Και τις δυο σας. Και να ενημερώσουμε τους αγαπητούς μας τηλεθεατές ότι το βιβλίο Μετρό Λονδίνου 7 σταθμοί, 7 ιστορίες θα το βρείτε σε ηλεκτρονική αλλά και σε έντυπη μορφή, στα ελληνικά και στα αγγλικά, στη σελίδα των εκδόσεων Ακακία, στο Amazon, αλλά και στα περισσότερα ηλεκτρονικά βιβλιοπωλεία της Ελλάδας, της Κύπρου, της Μεγάλης Βρετανίας αλλά και του κόσμου γενικότερα. Αγαπητοί τηλεθεατές, φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής του Hellenic TV Τεχνόπολης. Όσοι ενδιαφέρεστε να εκδώσετε τα βιβλία σας σε ηλεκτρονική αλλά και σε έντυπη μορφή με το ελάχιστο κόστος του τραβείου. Ας φανταστούμε ένα κόσμο γεμάτο ηλεκτρονικά βιβλία, ή βιβλία γενικότερα, και ας τον δημιουργήσουμε. Ας κάνουμε την πόλη μας μία Τεχνόπολη. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν κοντά μας, και εσάς και την Εύη. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ κι εγώ. Καληνύχτα. Καληνύχτα σας.